Γεια σας φίλοι, είμαι η Λούνα και κάνουμε το διάβασμα με τίτλο «Επιθυμία ή πεπρωμένο». Ουσιαστικά έχουμε μία σχέση από απόσταση, όπου η φίλη θέλει να μάθει αν θα υπάρξει κάποια εξέλιξη, γιατί τραβάει χρόνια τέλος πάντων αυτή η ιστορία, το παλεύουν και θέλουμε να δούμε τώρα τι μπορεί να υπάρξει στο μέλλον από αυτή τη σχέση. Λοιπόν, στη δική σου θέση φίλη μου έχεις τα 4 σπαθιά, το οποίο δείχνει γενικότερα τη φύση αυτής της σχέσης, ότι τραβάει χρόνια όπως είπες και εσύ, είναι μακροχρόνια, δείχνει την απόσταση που έχετε μεταξύ σας, δείχνει την αναμονή από τη μία συνάντηση ως την επόμενη, δείχνει γενικά το ενδιάμεσο στάδιο που εσύ πρέπει να περιμένεις αναγκαστικά θέλοντας και μη. Οπότε είσαι σε μία φάση να περιμένεις, σε έχει στο περίμενε τέλος πάντων και φαίνεται ότι εντάξει, κάνεις την υπομονή που πρέπει να κάνεις, αλλά σίγουρα δεν μπορείς να είσαι συνέχεια σε αυτή τη φάση, έτσι. Κάποια στιγμή θα πρέπει να υπάρξει κάποια εξέλιξη. Εκείνος αντιθέτως έχει τα 2 μπαστούνια στη δική του θέση, που δείχνει ότι σκέφτεται το μέλλον, οραματίζεται κάποια πράγματα, επίσης σκέφτεται κάποιες επιλογές. Γενικότερα έχει κάνει ήδη τα σχέδιά του, δηλαδή ξέρει στο μυαλό του τι θέλει. Όμως αυτό που σκέφτεται αυτή τη στιγμή είναι το πώς μπορούν αυτά τα σχέδια να υλοποιηθούν. Γι' αυτό και κοιτάει μεν στο μέλλον, αλλά είναι σκεπτικός, δηλαδή δεν έχει ακόμα καταλάβει, δεν είναι ακόμα σίγουρος πώς κάποια πράγματα μπορούν να πραγματοποιηθούν. Τα συναισθήματά του είναι ο ακόλουθος των σπαθιών, ο οποίος τώρα μου δίνει την αίσθηση ότι και από τα 4 σπαθιά που έχεις εσύ εδώ σαν δική σου κατάσταση, είναι αυτός που αποφασίζει την απόσταση και τη διατηρεί. Γιατί δεν ξέρω, αλλά τα συναισθήματά του για σένα δεν φαίνονται σε αυτή την κάρτα και ενδεχομένως να μην είναι τα ίδια με τα δικά σου. Και μου δίνει την αίσθηση ουσιαστικά ότι είναι εκείνος που σε κρατάει σε απόσταση και μάλιστα λίγο άτσαλα θα μπορούσα να πω. Γιατί ο ακόλουθος δεν είναι έμπειρος με κάποια πράγματα. Όμως δείχνει σαν να θέλει να υπερασπιστεί κάτι, πάντως κάτι μπορεί να τον αγχώνει, κάτι μπορεί να τον κάνει να ανησυχεί και γι' αυτό κρατάει διατηρεί αυτή την απόσταση στη σχέση σας. Γιατί κάτι θέλει αυτό που είπα, σαν κάτι να θέλει να υπερασπιστεί, δηλαδή δεν φαίνονται εδώ πέρα τα συναισθήματά του. Απ' την άλλη μεριά όμως, στο πώς βλέπει τη σχέση σας γενικότερα, έτσι και εσένα, νομίζω ότι τη θέλει τη σχέση μαζί σου, με τους εραστές, όμως έχει καταλάβει ότι πρέπει να κάνει μια επιλογή και ίσως να έχει σχέση και με τα 2 μπαστούνια εδώ. Οπότε έχει κάποιο δίλημμα και δεν φαίνεται να έχει με τον ακόλουθο των σπαθιών την ικανότητα, πώς να το πω, επειδή δεν είναι έμπειρος ο ακόλουθος σαν ενέργεια, δεν δείχνει εμπειρία, σαν να μην έχει την επιδεξιότητα να διαχειριστεί το όλο ζήτημα, υπό αυτή την έννοια. Το δίλημμα αυτό έχει να κάνει με τη σχέση σας, σίγουρα. Ίσως να έχει να κάνει με τη σχέση σας, να έχει να κάνει και με τα δικά του πλάνα γενικότερα για τη ζωή, με τα δικά του σχέδια για τη ζωή. Το θέμα είναι ότι δεν φαίνεται να κινείται κάτι, δηλαδή φαίνεται η ενέργεια αρκετά ανώριμη, με την έννοια ότι δεν είναι ακόμα έτοιμη η όλη κατάσταση, δηλαδή
είναι ακόμα σε πρώιμα στάδια. Οπότε γι' αυτό και υπάρχει αυτό που μου είπες, ότι το παλεύετε, έτσι. Για να ρωτιέσαι, θα συνεχίσετε να είστε μαζί? Δεν μπορεί αυτός να πάρει μια απόφαση. Άρα έρχεται ο Ιεροφάντης εδώ και σε συμβουλεύει τι? Σε συμβουλεύει να ακολουθήσεις μια πιο παραδοσιακή και συντηρητική προσέγγιση. Δηλαδή σκέψου τι θα σε συμβούλευε η μαμά σου, ας πούμε, να κάνεις. Δηλαδή πώς θα σε συμβούλευε ένας άνθρωπος μεγαλύτερος να κάνεις? Στην ανάγκη ζήτα και τη γνώμη κάποιου μεγαλύτερου. Μίλησε με κάποιον που σας γνωρίζει και γνωρίζει για αυτή την κατάσταση να σου πει μια γνώμη. Περαιτέρω πληροφορίες από τον Ιεροφάντη ποιες είναι? Ότι κάνε σαφές πρώτα στον εαυτό σου βασικά τι θέλεις. Θέλεις να συνεχίσετε να είστε μαζί? Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Θα πρέπει να μετακινηθείτε στο ίδιο μέρος, ας πούμε, έτσι, από τη στιγμή που μιλάμε για σχέση από απόσταση. Είναι αυτό εφικτό για κάποιον από τους δύο? Μπορείς εσύ να πας εκεί που είναι αυτός? Μπορεί εκείνος να έρθει εκεί που είσαι εσύ? Το θέλετε και οι δύο αυτό? Τι προοπτικές υπάρχουν? Απ' την άλλη μεριά, εσύ θέλεις να παντρευτείς και να κάνεις οικογένεια? Γιατί εγώ νομίζω ότι θέλεις, έτσι, αυτός είναι ο στόχος σου. Θεωρώ. Γιατί βασικά σε συμβουλεύει η κάρτα, επειδή σου είπα και πριν να το δεις το θέμα λίγο πιο, να ακολουθείς μια πιο συντηρητική προσέγγιση, πιο παραδοσιακή. Ποια είναι η πιο παραδοσιακή προσέγγιση μιας σχέσης? Να είναι δύο άνθρωποι μαζί και να παντρευτούν, δηλαδή εκεί πάει το θέμα, έτσι. Και όχι να είναι από απόσταση, να έχουν μια πραγματική σχέση. Οπότε σκέψου προσγειωμένα και με βάση τα γεγονότα, αλλά μην αγνοείς τις πραγματικές σου επιθυμίες. Και εδώ με την αυτοκράτηρα που βγαίνει στο τέλος σαν τελικό σου αποτέλεσμα, βλέπω ότι αυτό θέλεις. Θέλεις να γίνεις μαμά βασικά. Θέλεις να κάνεις οικογένεια και παιδάκια. Αυτό είναι που έχεις μέσα σου, η επιθυμία που έχεις μέσα σου. Θεωρώ ότι μπορείς να το πετύχεις αυτό αν ακολουθήσεις μια πιο παραδοσιακή, έτσι, προσέγγιση, ένα πιο παραδοσιακό τρόπο, που σημαίνει να του μιλήσεις ανοιχτά και να του πεις εσύ τι πραγματικά θέλεις. Μην τον αφήνεις να σε έχει στην αναμονή. Εντάξει, πρέπει να βρείτε όμως τον τρόπο να είστε μαζί, κατά τη γνώμη μου, στο ίδιο μέρος για να μπορέσει να λειτουργήσει, γιατί δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή πρέπει να πάει το πράγμα με τον κλασικό πατροπαράδοτο τρόπο, που σημαίνει είστε μαζί, παντρεύεστε, κάνετε οικογένεια. Πάντως, ό,τι και να γίνει στο τέλος, είτε μείνετε μαζί είτε δεν μείνετε πλέον μαζί και πάρετε μια απόφαση να το λήξετε, εγώ θα έλεγα ότι με την αυτοκράτηρα κινείσαι σε σωστό δρόμο, αρκεί να κάτσεις. Εγώ νομίζω ότι ίσως και αυτός να πάρει την απόφαση αυτή, έτσι, να κινηθείτε προς τα εκεί, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να κάνεις και εσύ ξεκάθαρο στο μυαλό σου μέσα τι θέλεις, αν δεν το έχεις ήδη κάνει, να πάρεις εσύ μια απόφαση και να προσπαθήσεις να τον προσεγγίσεις και να συζητήσετε πάνω σε αυτό και να πάρετε μια κοινή απόφαση. Γιατί ακόμα και να μην συμφωνήσετε και να αφήσετε ο ένας τον άλλον ελεύθερο, εσύ και πάλι κινείσαι προς αυτό που θέλεις. Δηλαδή θα έρθει στη ζωή σου ίσως ένας άλλος άνθρωπος που θα σε δει με αυτόν τον τρόπο. Σαν την αυτοκράτηρα. Δηλαδή θα σε αγαπήσει και θα σου προσφέρει αυτά που σου αξίζουν και αυτά που ονειρεύεσαι, που οραματίζεσαι. Οπότε φίλοι μου, αυτά είχα να σου πω εγώ από την πλευρά μου. Εύχομαι να σε βοήθησε αυτό το διάβασμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Ευχαριστώ και όλους εσάς που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε στην επόμενη προσωπική πρόβλεψη. Μέχρι τότε να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας.